Γεια σας παιδιά, σας βρήκα πάλι, με ξαναβρήκατε, δεν με βλέπετε, δεν σας βλέπω, καταλάβατε. Ναι, άμα ρωτήσετε τι έκανε τόση ώρα, ναι, θα σας φανεί απίστευτο αλήθεια, θα σας φανεί απίστευτο για λίγο, αλλά όντως αυτό έχει γίνει. Έκανα 4 διακοπές συνεχόμενα. Δεν θα που πήγα, πρώτα πήγα κάπου, μετά κάπου αλλού και κάπου αλλού. Γι' αυτό δεν μπορούσα τόσο καιρό να κάνω αλήθεια. Γιατί να κάνω τριπλές διακοπές, αλλά έκανα τετραπλές. Και από τον Ιούλιο γινόταν αυτό. Αλλά τέλος πάντων σήμερα θα παίξουμε Five Nights at Freddy's. Ναι, σε ό,τι είχα πει στο μισό, δεν ξέρω να μιλάω. Μισό. Αν ψάχνετε τόσο καιρό, ξέρω εγώ, τι Roblox Games θα παίξω, sorry, αλλά έχει σχεδίο, εντάξει. Πείτε ότι δεν το είπα ποτέ. Λοιπόν, πάμε τώρα ένα new game, να μην το πολυλογώ. Και θα παίξουμε τα μυστικά του Μιμίκου. 5 νύχτες του Φρέντι, τα μυστικά του Μιμίκου. Ωπα ρε, τι είναι αυτό? Driving in my car. Όχι. Driving in my car, τα Φρέντι. Έχουμε και έναν σπιντιμπούδα εδώ. Ξέρω το φναφλό. Δεν κλείσει το φναφλό. Φύγε ρε, φύγε ρε. Φύγε να τον μάθω ρε, φύγε. Δεν κλείσει το φναφλό. Τα από εκεί. Εντάξει, τι να κάνω. Θα υπεραναλύσω ότι θα δούμε ρε φίλε, αλήθεια. Επίσης το ζάρι τι λέει η εταιρεία. Δεν το κρατήσω. Στο μεταξύ λένε κάτι. Λέει κάτι αυτός, λέει ξέρω εγώ driving in my car, right after. Είναι καλά το βίντεο, δεν έχω φωνή. Απλά θα περιμένω, θα το βλέπω να οδηγάει, να τρακάρει σε μια πέτρα, να τον παίρνει ο Μιμίκος, δεν ξέρω τι θα γίνει. Επίσης από εξοχή ένα σκύλο, δεν ξέρω αν το ακούτε. Επίσης είδα τα edits μου. Ωραία ήταν. Και στο προηγούμενο βίντεο που σας είπα κάτι μου θυμίζει αυτή τη χαρά. Το enemy μου είναι ο Νίκος. Έτσι λέγεται. Είναι κρυμμένο στο Game Files αυτό το όνομα, να ξέρετε. Αν δεν το ξέρετε, δηλαδή δεν τρέχω απλά δίνω πληροφορίες. Το είχα γράψει το last known as Nick, δηλαδή το ξέρουμε και σαν Νίκο. Δεν ξέρουν πολύ το όνομα αυτό, γιατί παλιότερα ήταν. Αλλά εγώ προσ... 5 νύχτες του Φρέντι, τα μυστικά του Μιμίκου. Okay. Στο μεταξύ θα να σας ρωτήσω, εσείς έχετε την άποψη ότι Steel Wolves γκλεϊζάρει πολύ το Mimic ρε φίλε? Δηλαδή πάρα πολύ το γκλεϊζάρει. Έλεος. Επίσης το επόμενο game έχει να κάνει με τον Εκμερώνη με το Phantom Thread. Αυτή είναι αγαπημένη μου χαρακτήρες. Phantom Thread δεν πρόκειται. Γιατί κολλάει εδώ. Fazbear Entertainment. Να πού είμαι εγώ? Εγώ πού είμαι ρε παιδιά? Να είμαι. Εγώ είμαι αυτός. Εγώ είμαι εγώ. Αχα. Πολύ ενδιαφέρον. Αχα. Και μου βγάλε ένα χέρι. Χάρτη, θέλεις λίγο να φορτώσεις? Τώρα είναι που θα φορτώσει. Δεν ξέρω. Θες να φορτώσεις? Τι είναι αυτό? Ρε τι είναι αυτό? Τι είδα μόλις? Ρε μπρο... Ρε fix your game ρε. Τι είναι αυτό? Ναι. Ας κάνουμε λίγο explore το αυτοκίνητο μέχρι να... Ναι. Τώρα γιατί έφαγα πόρτα να πούμε. Ρε φίλε. Νομίζω το map έκανε generate. Το ανοίγω.
Το άνοιξα. Λοιπόν, καινούργια μέρα. Ξεκινά. Λοιπόν, ξεκινά καινούργια μέρα στη δουλειά. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Ωραίο μέρος. Ωραίο μέρος. Από εδώ είναι κλειστό και από πού πάω ρε φίλε? Από την πόρτα. Ναι. Wait. Από εδώ φίλε κλειστά είναι. Κλειδωμένα είναι. Είναι κλειδωμένη. Από εδώ πάω. Όχι. Έκανε το σπίτι εκεί πάνω, τι ρόλο παίζει? Δεν είναι λίγο το σπίτι από το FNAF 4 έκανε εκεί πάνω? Αυτό εκεί. Φίλε, από πού πάω? Εκτός αν δεν πάω, εκτός και πρέπει να πάω πίσω στο αμάξι μου, να ξανακάνω driving in my car και να φύγω από το κτίριο, ρε φίλε. Αν είναι έτσι. Εδώ είναι κλειστά. Εδώ είναι κλειστά και δεν θέλω να πάω εκεί. Αν θέλετε εσείς να παίξουμε ξέρω FNAF 4 στο κανάλι να μου πείτε. Προφανώς. Μου λέτε αν έχετε καμιά ιδέα να παίξω κάτι. Αυτό δεν μου το είπε κανείς, εγώ σκέφτηκα να παίξω. Ρε φίλε, είμαι ή δεν είμαι μετά τυφλός? Τόση ώρα πλέχει δρόμο από εδώ πέρα. Απαπαπαπα. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Λοιπόν, σκύβουμε, περνάμε από εδώ πέρα. Super Hero Crouch. Φίλε, δεν μπορώ να περάσω. Φίλε μου, κουνουμπάς να κάνουμε, κουνουμπάς. Νομίζω θα μπούμε αυτή την πόρτα. Σκύβω από εδώ. Αυτό είναι η μόνη της. Τεχνολόγια. Τώρα μας λέει να περιμένουμε. Λοιπόν, προχωράμε. Be yourself. Δεν μ' άρεσε. Δεν ξέρω αν βλέπετε το βίντεο. Please φτιάξτε το game σας. Να το πω στα αγγλικά. Please fix your game. It's so buggy because I am so pro in the game. Does not see me where I go. And I am pro shop. Όχι, δεν ξέρω. Wait, είναι αυτό. Το πρώτο FNAF. Αυτό. Έναν Νίκο βλέπω εκεί πέρα. Να μπω. Τώρα σκέφτομαι δεν θέλω να μπω. Μπήκα. Ταραραταραραταραραταραραταραρατα τσίρκο ταραρα. Καλώς σε βρήκα, ποιος είσαι εσύ? Είσαι ο Χέλπη, αλλά άσχημος. Ναι. Φίλε, είσαι πολύ άσχημος. Ταραραταραραταραρα. Τι θα μας δείξεις? Τι θα μας δείξεις, φίλε? Μπορεί θέλω να ακούσω να ακούγεται κάτι. Είναι την μουσική, αυτά τι είναι? Τι είναι όλα αυτά? Τι είναι όλα αυτά? Τι είναι αυτό? Ένα μπαλόνι, ένας σκύλος. Η μέλισσα από πριν. Ρε μπρο FNAF είναι αυτό τώρα. Ακόμα FNAF παίζει ή άλλαξε game ξέρω εγώ. Τι είσαι εσύ? Τι σκατά είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Τι είναι μια χίνα? Ρε βαλιό. Ρε μπρο τι είναι όλα αυτά ρε μπρο? Α! Μισή εκεί πάνω ποιος είσαι? Τώρα σε είδα σένα. Χέλπη, θες να μου βγάλεις από εδώ πέρα λίγο? Όχι. Σίχτα πόδι, τι σκάτα ρε μπρο, τι σκάτα.
Θα ανοίξω αυτό εδώ πέρα. Έτσι και βγάλε έτσι. Λοιπόν, ή δεν γράφω πολύ, θέλω να δω αν θα δείξει κανένα animatronic. Λοιπόν, αυτό το βίντεο που σας άρεσε, πρέπει να κάνεις επόμενο βίντεο.